γενιά που μεγαλώσατε με τη μεταπολίτευση, ξέρω εγώ, έφτασε η Ελλάδα σε ένα σημείο. Αυτό το σημείο της οικονομικής κρίσης, της ενδεχόμενης πτώχευσης κτλ. Πιστεύετε ότι εσείς αποτύχατε σαν γενιά και ότι εμείς πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό? Δεν πρέπει να το χρωματίζεις, να βάζεις ένα πρόσημο αρνητικό ή θετικό τόσο απόλυτο σε κάθε τι. Δηλαδή, να είμαστε πολύ εύκολοι στο να βαφτίζεις μια ολόκληρη γενιά αποτυχημένη ή επιτυχημένη. Η κρίση αυτή, γιατί θα μπορούσαμε να το πάμε ακόμα παραπέρα, δεν είναι κατά ανάγκη μια κρίση που οφείλεται σε ειδική διαγωγή, καλή ή κακή, αυτής της γενιάς της δικής μας που ήταν ενεργή παραγωγικά αυτά τα χρόνια, ότι θα μπορούσε να σου πει κανείς ότι σε ένα διεθνές επίπεδο που δημιουργείται η κρίση σαν μια επίθεση του κεφαλαίου απέναντι στους λαούς, και αυτό είναι η κρίση αυτή, υφίσταται και η χώρα αυτή την επίθεση. Υπάρχουν δυσμορφίες στην εξέλιξη αυτής της χώρας, κοινωνικές δυσμορφίες. Υπάρχουν. Φταίει η δική μας γενιά ως προς αυτό. Προφανώς η γενιά που είναι ενεργή στα πράγματα έχει την ευθύνη και των θετικών και των αρνητικών, ακόμα έχει την ευθύνη και της μη δυνατής κριτικής που δεν άσκησε σε κάποια στιγμή. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Πρέπει όμως να δούμε τελικώς πόσα πράγματα έγιναν καλά και πόσα πράγματα και πού στράβουσαν και πήραν έναν άσχημο δρόμο στην πορεία. Δηλαδή η κρίση είναι και μια ευκαιρία για έναν ολόκληρο λαό, για μια ηλικιακή ζώνη, οτιδήποτε, να δει πράγματα, να τα ξανασταθμίσει, να κρατήσει καλά πράγματα και να διορθώσει αρνητικά πράγματα. Δεν χρειάζεται επομένως ούτε δικό μας αυτομαστίγωμα, να το θέσω έτσι, ούτε πλήρης απαξίωση των όσων έχουν συμβεί, που και αυτό το ακούμε, ούτε και πλήρης απαξίωση, που είναι ο μεγάλος κίνδυνος, κοινωνικών δομών που και αυτό το παρατηρούν, ακούμε συχνά και το θέλουν το κράτος λέει, το ότι έχει ένα σωρό δυσλειτουργίες που φαίνονται, το ότι ήταν πολύ επίοικης η δική μας γενιά απέναντι σε πράγματα που πήγαιναν άσχημα, αυτά είναι αλήθεια. Αυτού δηλαδή η δική σας γενιά πρέπει να πει τι είναι το κράτος. Το κράτος είναι ό,τι καλύτερο δημιουργήθηκε στους λαούς για να είναι ελεύθεροι οι λαοί στο εσωτερικό τους, έτσι. Δηλαδή το κράτος είναι υπέρ της πλειοψηφίας. Το κοινωνικό κράτος ακόμη περισσότερο. Τι σημαίνει όμως αυτό? Σημαίνει ότι ο ωφελούμενος, δηλαδή ο λαός, πρέπει να είναι πολύ αυστηρός στο πώς θα το διαφυλάτει, στο πώς θα το κάνει αποτελεσματικό, στο πώς δεν θα επιτρέπει παρενέργειες αρνητικές μέσα στο κράτος. Αυτό δεν γινόταν. Ήμασταν όλοι πολύ επίοικείς. Αντί λοιπόν τώρα να πάμε να πούμε τι του θέλουμε το κράτος, τι του θέλουμε την περιουσία του κράτους, τι του θέλουμε το ένα, τι του θέλουμε το άλλο, μήπως πρέπει να πούμε από εδώ και μπρος να είμαστε πάρα πολύ αυστηροί με αυτό το μέγα δώρο που κατέκτησε ο άνθρωπος στην πορεία του. Γιατί υπήρξαν αιώνες αγώνων για να φτάσουμε σε αυτή τη μορφή κοινωνίας που είναι δομημένη με το κοινοβούλιο της, με το κράτος της, που ο πολίτης αισθάνεται ότι έχει δικαίωμα να υφίσταται ως πολίτης και που ο νόμος
Γιατί να ξέρουμε ότι και ο χειρότερος νόμος είναι πάντοτε υπέρ του αδυνάτου στην λογική το ότι υπάρχει ως νόμος. Διότι φαντάζεστε να μην υπήρχε νόμος. Όταν δεν υπάρχει νόμος, τότε έρχεται κάποιος πολύ δυνατότερος και υπερισχύει και σε καταπιέζει. Αντί λοιπόν να βάζουμε ερωτήματα αποτυχίας ή επιτυχίας, το σωστό είναι να ξαναδούμε, και είναι μια ευκαιρία, χωρίς να χάνουμε την ψυχραιμία μας, να δούμε και το τι συνέβη άσχημο, τι δεν πήγε καλά, και συγχρόνως να μην χάνουμε την ψυχραιμία μας για να μπορέσουμε ψύχραμα να δούμε το τι ακριβώς συμβαίνει αυτή την περίοδο. Γιατί και ακόμα και αυτό δεν το έχουμε δει ολοκληρωμένα, το τι συμβαίνει αυτή την περίοδο. Αυτό έχω ως απάντηση. Σε αυτό που είπε ο Γιώργος, εγώ δύο πράγματα θέλω να πω, ότι σε σχέση με όλα που αναφέραμε, δεν είναι τυχαίο ότι και η Ελλάδα έφτασε εδώ. Εγώ συμφωνώ με αυτά που είπε ο Βάσος, όντως όλη αυτή η ανάλυση της παγκόσμιας επίθεσης απέναντι στο κράτος κτλ. Ισχύει. Αλλά όμως το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς σαν κοινωνίες και σαν γενιές. Η δικιά μας η γενιά όντως, με όλα αυτά που είπαμε, κατά κάποιο τρόπο δεν είχε μάθει την έννοια της δημοκρατίας. Και την είχε μάθει. Περάσαμε στο σχολείο μέσα περάσαμε μέσα από ένα αυταρχικό σχολείο. Οι γνώσεις μας δεν υπήρχαν. Και όταν πια έγινε δημοκρατία στην Ελλάδα, που εμείς ήμασταν στα φοιτητικά μας χρόνια, οικοδομήθηκε, θα το έλεγα, ήμασταν τόσο πολύ καταπιεσμένοι που βγάλαμε την ανάγκη μας να νιώσουμε ελεύθεροι, μη σεβόμενοι τους κανόνες. Και αυτό νομίζω φάνηκε τα επόμενα χρόνια όταν η γενιά αυτή ανέλαβε σιγά σιγά την παραγωγική, μπήκε μέσα στην παραγωγική διαδικασία. Οι κανόνες, αυτό είναι και σαν αποτέλεσμα να φτάσει στο σχολείο σας όπως έφτασε. Γιατί ουσιαστικά οι καθηγητές της δικιάς μας γενιάς σχεδόν είναι. Της δικιάς μας, της επόμενης κτλ. Και λίγο παραπάνω. Λοιπόν, αυτό έχει να κάνει με το ότι η Ελλάδα δυστυχώς και ιστορικά πέρασε πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή ήταν ανάμεσα από δικτατορίες ουσιαστικά. Δεν ήταν μόνο η δικιά μας γενιά, και πριν από εμάς. Και να βάλουμε, και αν πούμε μια εποχή λίγο πριν από εμάς που υπήρχε μια δημοκρατία, αυτό που είπε ο Γιάννης πριν και ο Βάσος, αυτό ήταν για 4-5 χρόνια. Πιο πριν πάλι υπήρχε μια τύπου δημοκρατία με τον κόσμο στα ξερονήσια, με φυλακές, μια πάρα πολύ... Δεν υπήρχε δημοκρατία στην Ελλάδα. Ουσιαστικά στην Ελλάδα δεν υπήρχε δημοκρατία. Έτσι λοιπόν από το 1974 και μετά που τόσο το κατηγορούμε, που λένε ότι μετά χάλασε η οικονομία μας κτλ. Απλά δεν ξέραμε, δεν είχαμε μάθει. Πρωτοδιαχειριζόμασταν την ελευθερία μας. Δεν είχαμε μάθει να διαχειριζόμαστε σαν λαός την ελευθερία μας. Ελπίζουμε πια οι δικές σας γενιές που μεγαλώσατε μέσα σε ένα ελεύθερο περιβάλλον να τα δείτε όλα αυτά. Τώρα εσείς χορτάσατε από ελευθερία, από άλλα πράγματα δεν έχετε χορτάσει. Να αρχίσετε σιγά σιγά να βάζετε τους κανόνες. Και αυτό το μπάχαλο, ας πούμε, που είδατε στο δικό σας το σχολείο, στα μαθητικά σας χρόνια, να δείτε πώς μπορείτε σιγά σιγά, όταν εσείς θα γίνετε καθηγητές, δάσκαλοι, μηχανικοί, δεν ξέρω τι, να αρχίσετε να βάζετε κανόνες. Κανόνες τους οποίους εμείς λίγο τους αφήσαμε να ξεχυλώσουν. Αυτό. Αυτή η ερώτηση, δηλαδή, αν φταίει η δικιά μας η γενιά. Γιατί η ερώτηση αυτό ήταν. Φταίει η δικιά σας η γενιά για το χάρη που βρισκόμαστε σήμερα. Έτσι, κάπως έτσι νομίζω ήταν. Είναι πολύ, νομίζω ότι είναι δύσκολο και δεν είναι σωστό να αναζητάς να αποδώσεις ευθύνες οπωσδήποτε κάπου συγκεκριμένα. Σε ποια γένεια.
Εμείς είμαστε η γενιά του 70. Ποια είναι η γενιά του 80? Υπάρχει η γενιά του 90? Υπάρχει η γενιά του 2000 που είναι η γενιά των πολλών μηδενικών που λένε, έτσι, γιατί είναι η ημερομηνία που έχει τα 3 μηδενικά. Υπάρχει, τι είναι μια γενιά δηλαδή? Εμείς είμαστε η γενιά του 70. Εγώ μπορώ να σου πω ότι, ξέρεις, η γενιά του 70 λειτουργήσε θετικά στην Ελλάδα, γιατί μέσα σε αυτά που λέμε προηγουμένως παρήγαγε πολλούς επιστήμονες, επανδρώθηκαν τα σχολεία, επανδρώθηκαν τα νοσοκομεία που ήταν τότε λίγοι, λειτουργήσαν θετικά. Αλλά ήρθε μετά η γενιά του 90 που τα βρήκε, τα 80 με την ελευθεριότητα, η γενιά του 90 ακόμα χειρότερο, που του εύκολου πλουτισμού και του δανεισμού χωρίς να σκεφτείς για τις επόμενες γενιές, και αυτοί μας κατέστρεψαν. Λίγο θα μπορούσα να σου πω, ξέρεις, αυτή η προηγούμενη γενιά, που αντί να καθίσουν να δουλεύουν όπως κάνανε οι άλλοι στην Ευρώπη, ξέρω, και να φτιάξουν το κράτος που έλεγε ο Βασίλης, ένα κράτος σύγχρονο, μεταπολεμικό. Αυτοί κάναν πόλεμο μεταξύ τους και σκοτώνονταν τα αδέρφια μεταξύ τους. Αυτή η γενιά μας έχει φτάσει εδώ, να πούμε, και μας έχει κάνει καθυστερημένους σε σύγκριση με τους υπόλοιπους. Η εξέλιξη της ιστορίας αυτή. Η κάθε γενιά, ας πούμε, ένας διαχωρισμός και το τι είναι η γενιά, ξέρεις, είναι ερώτηση, τι είναι μια γενιά. Ας πούμε ότι, ας δεχτούμε ότι μια γενιά είναι ένα δεκαετία, η γενιά του 70, η γενιά του 80, η γενιά του πολέμου, η γενιά της κατοχής. Έτσι. Είναι αναλόγως, πολλές φορές λέμε ότι μια γενιά είναι αναλόγως με το τι κορυφαίο γεγονός χαρακτήρισε αυτούς τους ανθρώπους που ήταν τότε σε ηλικία ανάπτυξης, έτσι, και τους έβαλε τη σφραγίδα της.